Χριστιανά. Το βράδυ να πάω να μάθω τρομπόνι. Ξέρετε, είχε ανοίξει ένας φίλος μου να μην πω έτσι loud bar κάτω στο Βαρθολομιό. Μα περίοδησε WiFi και έλεγα, μήπως θα θέλατε έτσι λίγο να τσαρτάρουμε. Παιδί μου, είσαι ηλίθιο. Πες μου, πόσο ηλίθιο είσαι. Και πάνε δύο ώρες που έτρεψα τον πατέρα μου, για όνομα του Θεού. Εσύ τα χάσεις. Όχι, όχι, μην κοιτάς την πληροφορία, γιατί έχω τάξει το πουσιό μου για την απαγορευμένη ατζέντα. Πουσιό, φαρετιό, άντε με μια ώρα. Τους πρωταγωνιστές της παράστασης «Μπαμπά, μην ξαναπεθάνεις Παρασκευή» συνάντησε ο Μιχάλης Πλεμένος στο θέατρο Ριάλ του Αλέκος Αλεξανδράκης. Μεγάλη Τρίτη παίζουμε εμείς. Το έχουμε τάμα. Και μετά από την τέταρτη μέρα του Πάσχα, κανονικά για τρεις βδομάδες εδώ, Αθήνα εννοώ εδώ, και μετά από τις τρεις βδομάδες στη Θεσσαλονίκη άλλη μια βδομάδα. Πρώτη βδομάδα Μαΐου. Δύο με 7. Πώς το βλέπεις ως ηθοποιό? Πολύ καλό, πολύ καλό παιδί. Πολύ καλό παιδί. Δεν σημαίνει αυτό, ε. Μπάλα ξερή, καλό παιδί. Σκάσε, επειδή λέω συνήθως για εσένα πόσο άρτιος είσαι χαρακτήρας και όπου ήρθε εδώ πέρα από έναν άλλο χώρο που δεν τον ξέραμε και ενσωματώθηκε πλήρως και το ξαναείπα και τα λοιπά, μου βγήκε αυτό. Και πολύ ζωηρός πάνω στη σκηνή, ναι. Πολύ, προσέχει πολύ. Θα εξελιχθεί, θα εξελιχθεί. Έξαλλη έγινε η Σοφία Μουτίδου όταν βρήκε τρακαρισμένο το αυτοκίνητό της ενώ το είχε παρκαρισμένο. Η ηθοποιός δημοσίευσε στον προσωπικό της λογαριασμό στο Facebook φωτογραφία με το τρακαρισμένο αυτοκίνητό της και έγραψε: «Μου έκαναν θρύψερα το αυτοκίνητο ενώ ήταν παρκαρισμένο και έλειπα. Άφησαν στοιχεία και οι ασφαλιστικοί τους αρνείται το μέγεθος της ζημιάς. Οι υπεύθυνοι δεν εμφανίζονται στις γραμμές. Πλήρωσα μία ώρα σε αναμονή για να μου πούν ότι τελικά δεν ξέρουν και θα δουν. Εταιρεία που ο κόσμος πάει και δίνει τα λεφτά του, έτσι?» Είδαμε που ανέβασε στο Facebook post σχετικά με το αυτοκίνητο. Εντάξει, δόθηκε μια λύση, εντάξει. Δόθηκε λύση. Είχα ένα σοβαρό πρόβλημα, δόθηκε λύση. Πάει ο Παραγκολιάς περιοδία και έρθει στο πλατό. Εγώ δεν πάω πουθενά χωρίς την Παρθένα. Έτσι, μπράβο, μπράβο, ρε μωρό, πέστα. Ενώ, δεν το λέω έτσι αυτό, χωρίς την Παρθένα δεν πάω πουθενά. Άμα φύγω από το θέατρο θα φύγει μαζί μου. Θα πάμε μαζί στην τηλεόραση ή θα πάμε μαζί κάπου στην Κούβα. Έχετε γίνει πια φίλοι μεταξύ σας? Ήμασταν φίλοι, καλέ. Ξεχνιόμαστε λίγο, αλλά εντάξει. Ήμασταν φίλοι περισσότεροι. Ναι, περισσότεροι έχουμε ξαναδουλέψει καταρχάς. Ένα πρόγραμμα κι εσύ. Ναι, αυτός είναι ο αντιπαθητικός. Λίγο αυτόν συγκενόμαστε. Βρισκόμαστε 25 χρόνια, ας πούμε, παραδείγματος χάρη. 25 χρόνια από τη σχολή. Που την είχε δασκάλα. Που την είχα δασκάλα από τα. Γιατί δεν είμαι. Την είχα δασκάλα, ήταν πάρα καλή. Φοβερή, φοβερή. Φοβερή. Αυστηρή. Για δεν με είχε δασκάλα. Το ξέρω, αλλά τρολάω. Δεν είμαστε. Τέλειο. Πώς είστε, τι κάνετε? Πολύ καλά. Περιμένουμε το Πάσχα. Ότι ήρθε τώρα να μα ρωτήσει πώς είμαστε, παίρνει ένα τηλέφωνο στα πούμε. Ήταν ανάγκη το κάνουμε δημοσίω. Καλά είμαστε. Περιοδία θα πας εσύ? Κοίταξε να δεις, η παράσταση αυτή είναι πολύ απρόβλεπτη. Εννοώ ότι τίποτα δεν προγραμματίζεται μήνες πριν. Οπότε δεν ξέρουμε. Οπότε και εγώ θα αποφασίσω τότε. Όχι. Γιατί ξέρουμε ότι δεν πας ταξίδια εσύ. Δεν έχεις ένα θέμα με... Το έχω, ναι, το έχω. Δεν ξέρω. Το Θεσσαλονίκη θα πάω. Τώρα αν τύχει μετά έτσι μια μικρή βόλτα θα δείξει. Είναι διαφορετικό το να παίζεις στο μέρος που γεννήθηκες? Είναι διαφορετικό με την έννοια ότι έχεις πολύ κόσμο που τους ξέρεις από παιδάκι, από φοιτητής και χαρούμενος είναι το γεγονός ότι συνδυάζονται, βλέπω, και περισσότερες μέρες τους δικούς.